Vodka, tequila, scotch, beer, wine, rum, gin, whiskey, alcohol. Alcohol probably took 20 years of my life, and you can't get that back. Νταλέ Θοδωρίκη, είμαι αλκοολικός. Για πολλά χρόνια το αλκοόλ ήταν ο καλύτερος μου φίλος. Ήταν εκεί το πρωί όταν ξύπναγα, εκεί το βράδυ όταν κοιμόμουν. Με λένε Σιμώνη Ξανθογιώργου, είμαι αλκοολική σε ανάρρωση, δηλαδή δεν έχω πιει για 24,5 χρόνια, έχοντας χάσει 17,5 χρόνια στον ενεργό αλκοολισμό, με τον οποίο δημιούργησα καταστάσεις φοβερές για τον εαυτό μου και για άλλους ανθρώπους. Είμαι η Ευαγγελία, η κόρη του Σπύρου. Ο Σπύρος ήταν αλκοολικός. Και λέω ήταν, όχι γιατί δεν είναι πια αλκοολικός, αλλά γιατί δεν είναι πια. Τελεία. Πέθανε από το ποτό. Χαρακτηριστικά της εφηβείας είναι κυρίως η περιέργεια και ο πειραματισμός, η διψοκίνδυνη συμπεριφορά και η αμφισβήτηση της γονεϊκής εξουσίας. Όλα αυτά συντελούν στην πόση αλκοόλ σε εφηβική ηλικία. Η μεγάλη πλειοψηφία των εφήβων όλων των ηλικιακών υποομάδων αναφέρει ότι έχει δοκιμάσει κάποιο ενοπνευματώδες ποτό, κρασί, μπύρα ή άλλο είδος από 1 έως και περισσότερες από 40 φορές. Η συχνότητα της χρήσης συνοπνευματοδών για όλη τη ζωή είναι κάπως μεγαλύτερη στα αγόρια, ενώ αυξάνεται προοδευτικά από τις μικρότερες μεγαλύτερες ηλικίες μέχρι τα 17 χρόνια. Το αλκοόλ έχει την ίδια επίδραση στον άνθρωπο όσο ας πούμε η μαριχουάνα. Η χρήση και κατάχρηση των ενοπνευματοδών αυξάνεται κατακόρυφα στην εφηβεία, όπου η συχνότητα της μέθης αυξάνεται δραματικά. Στη Μεγάλη Βρετανία, η κατάχρηση αλκοόλ ανάμεσα στους νέους είναι πολύ μεγαλύτερο πρόβλημα από αυτό της κατάχρησης ναρκωτικών. Οι παμπ και τα μπάρα ηλικίων τους νέους όλο και περισσότερο, ενώ το ποτό σήμερα έχει γίνει ένα σπουδαίο κομμάτι της ζωής τους. Έχει αποδειχθεί ότι δεν υπάρχει σχεδόν κανένας έφηβος που να έχει κάνει ως τώρα χρήση σκληρών ναρκωτικών και που να μην έχει κάνει κατάχρηση στο παρελθόν αλκοόλ. Το μεγαλύτερο ποσοστό των ενηλίκων αλκοολιστών ξεκίνησε από υπερβολική κατανάλωση νοπνευματοδών στην εφηβεία. Ο νέος που πίνει υπερβολικά φαίνεται πως έχει μια ιδιαίτερη ανάγκη να αισθανθεί δυνατός. Το ποτό λοιπόν αυξάνει το αίσθημα της δύναμης που νιώθει κανείς. Φυσικά υπάρχουν και τα αρνητικά οικογενειακά πρότυπα που προδιαθέτουν κατά κάποιον τρόπο τον έφηβο για υπερβολική κατανάλωση αλκοόλ. Στην οικογένεια ενός εφήβου που πίνει υπάρχει συνήθως ένα γερό ποτήρι και αυτός τις περισσότερες φορές είναι ο πατέρας. Ένα παιδί που για οποιονδήποτε λόγο υποφέρει από μειωμένη αυτοπεποίθηση και κατάθλιψη και που συνεχώς βλέπει το παράδειγμα του μεγαλύτερου αδελφού του, ο οποίος δοκιμάζει τα πάντα, πίνει πολύ και όλοι τον θαυμάζουν, είναι πολύ πιθανό να αποκτήσει και αυτός την προδιάθεση για χρήση αλκοόλ. Το αν θα φτάσει τελικά στη χρήση αλκοόλ, αυτό εξαρτάται από ποικίλους άλλους παράγοντες. Μετά το πρώτο μεθύσι, η συνήθεια είναι εύκολη να κοπεί είτε αμέσως είτε σε σύντομο χρονικό διάστημα. Αν όμως η συμπεριφορά αυτή ενισχυθεί, είτε γιατί γίνεται αποδεκτή από τους φίλους, είτε γιατί προκαλεί στο άτομο ευχάριστα συναισθήματα και κυρίως το αίσθημα ότι κάνει κάτι απαγορευμένο για την ηλικία του και παρόλα αυτά καταφέρει να τη γλιτώσει, τότε ο έφηβος οδηγείται στον εθισμό. Τώρα, το αν αυτή η κατανάλωση αλκοόλ είναι κοινωνικά αποδεκτή ή υπέρμετρη και ψυχαναγκαστική εξαρτάται από διάφορους άλλους παράγοντες και ιδιαίτερες καταστάσεις. Η εφηβεία είναι μια δύσκολη περίοδος για ορισμένους νέους ανθρώπους. Για αυτούς που πιέζονται στο σχολείο, για αυτούς που έχουν άσχημες σχέσεις με τους γονείς τους ή που δεν έχουν καθόλου σχέση με τους συνομιλίκους τους. Για μερικούς, η εργασία, η σχολική ή άλλη, η έλλειψή της είναι κάτι το εκνευριστικό ή ανιαρό. Όλα αυτά ενισχύουν τον πειρασμό όταν ένας γνωστός προσφέρει σε ένα δυστυχισμένο νέο κάτι που θα τον ευθυμίσει, κάτι που όλοι παίρνουν. Τότε αυτός ενδίδει συχνά. Μερικοί έχουν τη δύναμη να πουν όχι. Ένας συνεχώς αυξανόμενος αριθμός όμως λέει ναι, γιατί θέλει να ικανοποιήσει την περιέργειά του ή υποχωρεί στην κοινωνική πίεση. Ήπια για πρώτη φορά κρυφά όταν ήμουν 12 χρονών. Ήθελα να δοκιμάσω. Στα 15 μου μέθησα για πρώτη φορά. Ήθελα να αποδείξω στους φίλους μου ότι το αντέχω. Συνέχισα να πίνω. Ένιωθα ελεύθερος, αρχηγός, το επίκεντρο της παρέας.
Από το πάρτι του Νίκου προχθές δεν θυμάμαι τίποτα. Μόνο τα σφινάκια. Ο γρήγορος ρυθμός και το άγχος, το κυνήγι για τα χρήματα και τη δόξα, οδηγούν ανθρώπους που δεν είναι έτοιμοι ακόμα για τέτοιες ψηλές θέσεις σε κακές συνήθειες και πράξεις. Μια από αυτές τις συνήθειες είναι και ο αλκοολισμός, εθισμός στο αλκοόλ. Τα ενοπνευματώδη ποτά σε μεγάλη ποσότητα μπορούν να οδηγήσουν στο θάνατο. Άτομα με εξάρτηση κινδυνεύουν να χάσουν τη ζωή τους μέσα σε δευτερόλεπτα. Γι' αυτό το λόγο πρέπει άμεσα να πάνε σε ένα κέντρο απεξάρτησης όπου θα βρουν γιατρούς να τους βοηθήσουν με το πρόβλημά τους. Ένας άνθρωπος μπορεί να γίνει αλκοολικός κάνοντας μια λάθος επιλογή στις παρέες του. Αυτός είναι ένας σημαντικός παράγοντας του αθισμό αυτού. Νέοι σε όλη τη χώρα παρασύρονται από φίλους τους με τέτοιες συνήθειες και αρχίζουν να πίνουν και οι ίδιοι. Μια άλλη αιτία είναι το άγχος και η πίεση στη δουλειά και την κοινωνική ζωή του καθενός. Η αναχώρηση κάποιου από το επάγγελμα που κάνει, ο χωρισμός με την σύζυγό του, ο θάνατος ενός οικείου πρόσωπου και άλλα είναι αιτίες στο να αρχίσει κάποιος να καταναλώνει τεράστιες και υπερβολικές ποσότητες αλκοόλ. Κατά συνέπεια, αν και αυτοί είναι δύσκολο να μελετηθούν, είναι πιθανό ότι η πολιτιστική στάση απέναντι στην κατανάλωση αλκοόλ, στη μέθη και στην προσωπική ευθύνη για τις σχετικές συνέπειες, είναι σημαντικοί συνεισφέροντες παράγοντες στα ποσοστά προβλημάτων αλκοολισμού σε μια κοινωνία. Σε τελική ανάλυση, οι κοινωνικές και ψυχολογικές θεωρίες είναι πιθανώς ιδιαίτερα συσχετιζόμενες μεταξύ τους, επειδή περιγράφουν τους παράγοντες που συμβάλλουν στην αρχή της κατανάλωσης, της ανάπτυξης των προσωρινών προβλημάτων με το αλκοόλ, ακόμα και του αλκοολισμού. Ο αλκοολισμός είναι μια σοβαρή σωματική, ψυχική και πνευματική ασθένεια. Αποτελεί αλληλεπίδραση πολλών κοινωνικών, ψυχολογικών και γενετικών παραγόντων. Όταν ερχόμαστε αντιμέτωποι με τα άγχη μας, τους φόβους μας, τις δυσκολίες μας, ακόμα και την άνοιά μας, πολλές φορές γινόμαστε πιο ευάλωτοι και ψάχνουμε αυτό που θα μας βοηθήσει, που θα μας βγάλει από το αδιέξοδο. Drinking was a sociable thing, you know. I drank with my friends. Thought I was really cool going out with all the older guys, and I tried to show off in front of them and drink myself stupid. I just go out and party all night. By the time I was probably 15 is where I started drinking at school. Putting it in a water bottle, I would take vodka or gin, something clear that looked like water, and I would just drink in class and pop mints in my mouth. We'd go in, break into his parents' liquor cabinet, fill up our super big gulps full of ice and Everclear, and then stop by 7-Eleven and fill the rest of it up with Coke, and then make it to first period. I was drinking not just at parties and stuff, but after classes and after work, and even at work. I waited tables, so it was very easy access to alcohol. It was just hard to say no. It was so readily available, and it was constantly there. My drug problem wasn't something that happened immediately. It happened so slowly that I missed the fact that I was addicted to it. It became routine, a way of life. The only type of people I would hang out with were people who were using drugs or drinking alcohol. And it got to the point where that's all I cared about. It became far more than just a partying thing. It was a necessity. Συνέπειες του αλκοολισμού. Η επιπτώση της υπερβολικής και κυρίως της συχνής κατανάλωσης αλκοόλ οδηγεί με βεβαιότητα σε σοβαρά προβλήματα υγείας όπως εξάρτηση από το αλκοόλ ή και αλκοολισμό, κύρωση του ύπατος ή καρκίνο του ύπατος, παγκρεατίτιδα, ορισμένες νοητικές δυσλειτουργίες όπως απώλεια μνήμης ή ακόμη και πρόωρη άνοια, έλκος του στομάχου, αυξημένος κίνδυνος καρδιογειακών παθήσεων, αυξημένος κίνδυνος ορισμένων μορφών καρκίνου, ψυχολογικές διαταραχές, σεξουαλική δυσλειτουργία ή ακόμη και ανικανότητα, πιθανή τοξική δηλητηρίαση που μπορεί να οδηγήσει στο θάνατο. Το αλκοόλ επιδρά στο κεντρικό νευρικό σύστημα ως καταπραγητικό. Η δράση του είναι ηρεμιστική, επιβραδύνει τον κινητικό συντονισμό και τον χρόνο αντίδρασης. Παράλληλα, μειώνει την ικανότητα κρίσης, τον αυτοέλεγχο, προκαλεί διαταραχές στη μνήμη και επηρεάζει την ικανότητα παραγωγής λογικών σκέψεων και πράξεων. Παραδόξως, με την υποχώρηση των επιδράσεών του, το αλκοόλ προκαλεί διαταραχές και στον ύπνο και θεωρείται μια σημαντική αιτία αϊπνίας. I haven't had a drink in 3 years, yet I'm reminded daily of my alcohol abuse because of the long-term effects. I have horrible short-term memory, and it makes everyday life very difficult for me. Just remembering names, remembering how to do things. As a result of alcohol, I had high blood pressure, and I still have it. It destroys your internal organs, and I mean, it can destroy your brain functions, your handwriting, small motor skills. It's definitely a poison. I have liver pains, bone and muscle aches that just
used to not be there, and it's not from age. I'm not that old. I should be in my prime right now, and I've probably aged myself 20 years through alcohol abuse. Alcohol is slow to kill, but it's the most hideous form of death. Αντιμετώπιση αλκοολισμού. Η θεραπεία ξεκινάει από τον ίδιο τον ασθενή. Η αποδοχή του προβλήματος είναι το σημαντικότερο βήμα. Είναι μια προσπάθεια επίμονη, μακροχρόνια και με πολλές στιγμές αδυναμίας. Η θεραπεία αποτοξίνωσης των αλκοολικών γίνεται με ψυχοθεραπεία και με φάρμακα σε ψυχιατρικές κλινικές. Παρουσιάζει δυστυχώς τεράστιες δυσκολίες. Οι αλκοολικοί συνήθως αρνούνται ότι έχουν προβλήματα εθισμού στο αλκοόλ και δεν ζητούν βοήθεια από ειδικούς, πιστεύοντας ότι έτσι οι υπόλοιποι τους λυπούνται. Αποτοξίνωση. Η αποτοξίνωση δεν είναι θεραπεία για αλκοολισμό, αλλά είναι μια περίοδο αποχής από το αλκοόλ με στόχο την προετοιμασία του ατόμου για απεξάρτηση και ανάρρωση. Αντιμετώπιση οργανικών ή και ψυχιατρικών διαταραχών. Όπως και στην προηγούμενη περίπτωση, ανάγκη εισαγωγής σε νοσοκομείο ή ψυχιατρίο για την αντιμετώπιση πιθανών διαταραχών εξαρτάται από την κατάσταση που βρίσκεται ο αλκοολικός. Συνήθως πολλά από τα προβλήματα που παρουσιάζουν οι προβληματικοί πότες μπορούν να αντιμετωπιστούν στα εξωτερικά ιατρεία και όχι στα νοσοκομεία και στις κλινικές. Η έγκαιρη επισήμανση του προβλήματος, ο σεβασμός των δικαιωμάτων του ατόμου και αντιμετώπιση του σε εξειδικευμένο θεραπευτικό πρόγραμμα είναι θεμελιώδης σημασία στην θεραπευτική προσέγγιση. Σημαντικό ρόλο στη θεραπευτική διαδικασία παίζει και η σωστή ενημέρωση και συμμετοχή της οικογένειας. Όμως, το να πείσει κανείς τον αλκοολικό να απευθυνθεί στην κατάλληλη θεραπευτική υπηρεσία δεν είναι συνήθως εύκολο. Ο αλκοολικός για πολύ μεγάλο και χρονικό διάστημα αρνείται ότι έχει προβλήματα και επιμένει ότι θα το κόψει από μόνος του. Για να υπάρξει θετικό αποτέλεσμα, το περιβάλλον του εξαρτημένου από το αλκοόλ ατόμου θα πρέπει να μην υποτιμά τα σημάδια μιας τέτοιας κατάστασης και να ασκεί σωστή και σταθερή πίεση, ώστε να οδηγήσει τελικά τον αλκοολικό στη θεραπεία. Για να γίνει βέβαια κάτι τέτοιο, είναι απαραίτητη η ενημέρωση της οικογένειας από επαγγελματίες θεραπευτές. Without having alcohol in me, I could not function. We kind of became a loner because all I ever wanted to do was just drink and drink and drink. It felt like it was my only friend. Felt like that it was always there for me somewhere. You know, when things were going bad, I could always have a few drinks. Well, for me, it was never a few drinks. It was always a lot of drinks. I was consuming about 30 beers a day, a whole case of beer, and 3/4 of a gallon of light rum. I would essentially have that and black out every night. I could do nothing but drink 24/7, drink, pass out, drink, pass out. I literally started drinking so much that I would shake if I didn't have a drink. When I would not drink, I'd get extremely sick, deathly sick. Just really achy all over, and you have headaches, and you're so dehydrated that you have no energy. Alcohol had been, in and out my body so much that it had tore away some of the lining of my esophagus, and blood was creeping in. I was a physical disaster. I was that far in my addiction of physical withdrawal that when I shut that alcohol intake off, my body tried to shut down. The actual withdrawal from alcohol can kill you, for one thing, if it's too intense. Your body has no vitamins, or is dehydrated, and you can have DTs, you can seizure to death. That's terrible. Τα χαρακτηριστικά του αλκοολισμού είναι η ανοχή στο αλκοόλ, η ψυχολογική και σωματική εξάρτηση, στερετικά συμπτώματα και σωματικές αντιδράσεις, χρήση του αλκοόλ για αποφυγή των στερετικών συμπτωμάτων, αποτυχημένες προσπάθειες μείωσης ή ελέγχου του αλκοόλ, μεγάλη σπατάλη χρόνου για τη λήψη ή την απαλλαγή επίρρειας του αλκοόλ, καταστροφικές συνέπειες για το οικογενειακό και κοινωνικό περιβάλλον του ατόμου, λήψη αλκοόλ σε όλο και μεγαλύτερες από τις προγραμματισμένες δόσεις. Η εξάρτηση από το αλκοόλ είναι μια χρόνια αρρώστια που έχει επιπτώσει σε εκατομμύρια ανθρώπους που τους καθιστά εξαρτημένους οργανικά και ψυχολογικά. Για τους περισσότερους εξαρτημένους από φαρμακευτικές ουσίες, η εξάρτηση δεν παρατηρείται έως ότου υπάρχει κάποιο έντονο άσχημο γεγονός, όπως απώλεια οικογένειας, φίλων, συντρόφου ή εργασίας. Υπάρχει μια διαφορά μεταξύ του αλκοολισμού και της τακτικής κατανάλωσης συνοπνευματος. Ακόμα και αν είστε τακτικοί καταναλωτές συνοπνεύματος, μπορεί να μην παρουσιάσετε οποιαδήποτε χαρακτηριστικά της εξάρτησης του από το αλκοόλ. Πολλοί αλκοολικοί είναι πλήρως λειτουργικοί στην κοινωνία και κρατούν την εργασία τους χωριστά από την κατανάλωση αλκοόλ. Η εξάρτηση στο αλκοόλ
ορίζεται όταν φτάσουμε στο σημείο ανάγκης ιατρικής παρακολούθησης ή πρόκλησης κοινωνικών προβλημάτων. Ο εθισμός του αλκοόλ μοιάζει με τις καταχρήσεις ναρκωτικών ουσιών και μπορεί να αντιμετωπιστεί. Οι αλκοολικοί μπορούν να μειώσουν μόνο σταδιακά την ποσότητα του αλκοόλ που καταναλώνουν ή αν δεν μπορούν να τα καταφέρουν μόνοι τους, μπορούν να βοηθηθούν μέσω προγραμμάτων απεξάρτησης ουσιών σε ειδικές κλινικές. Η διακοπή της κατανάλωσης συνοπνεύματος είναι μια δύσκολη διαδικασία για έναν άνθρωπο που δεν έχει βοήθεια και υποστήριξη, ειδικά εάν η κατάχρηση υπάρχει για χρόνια. Ο φυσικός εθισμός του αλκοόλ είναι μια σταδιακή διαδικασία που αλλάζει τις λειτουργίες οργάνων, όπως του σηκωτιού και του εγκεφάλου. Οι επιστήμονες θεωρούν ότι στο παιχνίδι της κατάχρησης συνοπνεύματος, καθώς επίσης και άλλων εξαρτήσεων κατάχρησης ουσιών, ρόλο έχουν και γενετικοί παράγοντες. Επίσης, ψυχολογικοί παράγοντες διαδραματίζουν σημαντικό ρόλο. Ένας άνθρωπος πιεσμένος ψυχολογικά ή με κατάθλιψη απολαμβάνει τη χαλάρωση που του δίνει για λίγο η κατανάλωση αλκοόλ. Δυστυχώς, αυτό μπορεί πολύ εύκολα να διατελέσει την κύρια διαφυγή από τα προβλήματα και να οδηγήσει σε χρόνια χρήση και εν τέλει κατάχρηση. I got a phone call, you know, that my father was in the hospital and that he was really, really sick and that he wasn't going to make it. So the next day I got on a plane to go home. And my only way to confront this was to drink alcohol. So I showed up at the airport pretty drunk, and my family, you know, saw me there, and, you know, they didn't know what to say. The worst thing about it is that my father was kept conscious so that he could see me before he passed away. But instead of disgracing his memory, they'd put him on life support. I had gotten kicked out of this bar for fighting. I was beyond drunk, and I was attacked and raped. And I went home and I stayed in my apartment for a week. My mom would come knocking on the door. I'd pretend I wasn't home. I felt like it was my fault. You know, I was the one that was at that bar. I was the one that was getting drunk. I went home and I had a roommate. And for some reason we got into an argument which resulted in a fight, and the cops got called. I blacked out for part of it, so I couldn't figure out why I was waking up in jail. I drank some beer there at the bar inside the airport. I just ordered another beer and put my backpack on and started walking through the terminal smoking a cigarette. I didn't care what I was supposed to be doing, and I ended up getting a fight with the police there at the airport, and I woke up in jail. I had staples in my head. In the military, I woke up and I actually had to crawl on my hands and knees off the flight deck of the carrier because I couldn't walk, and then I got discharged from that and lost a girlfriend and a kid and my whole life. I drank to blackout one night. Well, sometime about an hour later I got back up. I went to my bedroom, my wife wasn't there. I went to the girls' bedroom and they were all in the bed together, basically hiding from me through a blackout, and I decided right then that I couldn't stay there anymore. I was afraid that I was going to hurt someone in a blackout. If I had known how sneaky and dangerous and insidious alcohol is, if somebody had kind of told me, and if I had known that it's not this symbol for a good time, I think that would have made a difference. It's not like some of the other drugs that instantly after your first time you're hooked and you're addicted to it. A lot of times, you know, most of my friends didn't even like the taste of beer when they first started drinking. It started out as something that was fun, something we did on weekends. How it progressed to an everyday, all-day thing is beyond me. I have no answer to that. I do not understand how that happened, but it did. It's nothing but misery. The last 12, 13 years of my life, I've spent probably over $500,000, and over 4 or 5 years of that has been institutionalized, whether it be in a alcohol treatment rehab facility or, you know, incarcerated. Alcohol is just as bad, if not worse, than heroin or barbiturates or anything else. I don't know, if 60% of people go out to drink and get drunk, chances are that they're going to lead to something else and they're going to end up on a downward spiral. I may not be very old, but I have definitely seen some hellish things from alcohol. To be honest, I didn't think someone could get to the point that I was at my age. I thought that took years and years, but no,
downward spiral. It might seem fun at the beginning, but after you get stuck in that lifestyle for years, you realize how not fun it is. It's terrifying. Το αλκοόλ είναι ναρκωτικό, αλλά οι άνθρωποι δεν το καταλαβαίνουν. Επιβραδύνει ζωτικές λειτουργίες του σώματος. Το αλκοόλ παράγεται με ζύμωση φρούτων και σπόρων. Η ζύμωση γίνεται αφήνοντας το φρούτο να σαπίσει μέχρι κάποιο σημείο. Υπάρχουν πολλά είδη ποτών με διαφορετική ποσότητα αλκοόλ το καθένα. Η μπύρα για παράδειγμα έχει 2-6% αλκοόλ, το κρασί 6-20% αλκοόλ και τα σκληρά ποτά όπως η βότκα και το ουίσκι έχουν 40-50% αλκοόλ. Όταν πίνει κανείς 1-2 ποτά λειτουργούν ως διαγερτικό, όταν πίνει περισσότερα δρούν ως κατευναστικό. Μεγάλες ποσότητες αλκοόλ μπορεί να προκαλέσουν δηλητηρίαση που μπορεί να οδηγήσει σε κόμμα ή και σε θάνατο. Το ποτό στο πέρασμα των αιώνων διακομωδήθηκε αλλά και ημνήθηκε. Ας δούμε πώς. Κι αν δεν μπορείς να κάνεις τη ζωή σου όπως την θέλεις, τούτο προσπάθησε, τουλάχιστον όσο μπορείς. Μην την εξευτελίζεις μες στην πολλή συνάφεια του κόσμου, μες στις πολλές κινήσεις και ομιλίες. Μην την εξευτελίζεις πιένοντάς την, γυρίζοντας συχνά και εκθέτοντάς την των σχέσεων και των συναναστροφών την καθημερινή ανοησία, ώσπου να γίνει σαν μια ξένη, φορτική.